Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην Pop Κάλτσα. Δεν ξέρω γιατί το έπασα το Δράκουλα, έτσι μου βγήκε. Είναι creepy κάλτσα. Όχι, είναι λίγο μελαγχολική. Σήμερα είναι μελαγχολική και μαγική κάλτσα. Ρομαγική θα έλεγε κάποιος. Ρομαγική. Φρικτό. Είστε πάρα πολύ boomers σήμερα. Μπορείτε να σταματήσετε αυτούς τους boomers. Είναι η Γεωργία. Είναι ο Γιάννης. Είναι ο Τάσος. Και αυτή είναι μια εκπομπή. Γερομάτζο. Γερομάτζο. Γερομαγία. Ναι. Για τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ντρέπομαι. Για την Ντρέπομαι. της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Λοιπόν, όχι. Σήμερα θα κάνουμε ένα επεισόδιο για δύο πολύ ωραίες ταινίες. Η μία μόλις βγήκε στο Disney Plus, η άλλη υπάρχει ήδη κάποιο καιρό. Οι οποίες, γι' αυτό το λέω έτσι, ρομαγία, είναι θεωρούνται romantic fantasy. Ναι, romantic fantasy. Δηλαδή είναι ρομαντικές ταινίες, αλλά έχουν λίγο και τη φαντασία, έχουν και τη μαγεία, έχουν και πολύ μελαγχολία, έχουν και, μας βλέπετε τώρα έτσι, γιατί έχουμε αφυδατωθεί από το κλάμα που ρίξαμε. Ποιος λίγο νερό, αγορινά μου. Τώρα αλήθεια σας λέω, παιδιά, Πάρτε χαρτομάτιλα. πάρτε χαρτομάτιλα. Λοιπόν, η εκπομπή βιντεοσκοπείται και μαγνητοσκοπείται και ηχογραφείται. Επομένως μπορείτε να μας δείτε και στην οθόνη σας σε YouTube, Ναι. Spotify. Αυτά. Να δείτε τώρα, ότι ναι. άμα κάνω έτσι, το μουστάκι μου γίνεται σαν το σώμα του Batman. Κοίτα. Είμαστε πολύ καμένοι, δεν θα λέμε ότι παίρνουμε κοντικά. Πραγματικά. Το έχουμε, παίζαμε στη Μαρμίτα όταν ήμασταν μικροί. Λοιπόν, Στη Χήτρα. η ταινία που περιμένουμε όλοι να μπει στο Disney Plus έρχεται. Όσοι δεν την προλάβατε να την βρείτε στα σινεμά, γιατί έγινε χαμούλης και γενικά την είδε πάρα πολλοί κόσμος, είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Είναι το All of Us Strangers. Άγνωστοι μεταξύ μας στα ελληνικά. Άντρου Σκοτ, Πολ Μεσκάλ. Γιατί το περίμεναν όλοι, για πες όμως. Γιατί Άντρου Σκοτ και Πολ Μεσκάλ, το είπε ήδη. Τι έκανε να πει, Γιατί Άντρου Σκοτ και Πολ Μεσκάλ το κάνουνε. Ζευγάρι κιόλας, ναι. Δηλαδή, έχεις δει αυτό το meme. Το κάνουνε, λέει. Αυτό το meme που υπάρχει στο ίντερνετ. Που δείχνει κάποιο, ξέρω εγώ, πολύ ωραίο, ξέρω εγώ, σε μια σεξ φωτογράφηση κάτι και λέει Παναγιά μου θα σκοτωθούμε. Ναι. Αυτό είναι η μόνη φορά στη ζωή μου που έχω πει Παναγιά μου θα σκοτωθούμε και το εννοούσα. Παναγιά μου θα σκοτωθούμε. Παιδιά, είναι ο Άντρου Σκοτ. Το είπες όλο. Είναι ο Άντρου Σκοτ. Όπως έλεγε και ο Will Smith, ανέβηκε το επίπεδο υγρασίας στο δωμάτιο. Είναι ο Άντρου Σκοτ που επίσης είναι ο πιο. Είναι ίσως ο καλύτερος Άγγλος ηθοποιός αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω. Αυτός και ο Τέναντ, δεν ξέρω, δηλαδή είναι υπέροχοι. Καλά, εντάξει, εσύ έχεις και άρρωσια με τον Τέναντ, αλλά. Ο Άντρου Σκοτ είναι. Είναι θεός. Είναι Έκανε και το θρυμός. Μοριάρτη στο Sherlock. Μεγάλο Οι περισσότεροι ταλέντο. τον ξέρετε σαν παπά από το Fleabag. Ο παπάς του Fleabag. Είναι πασίγνωστος, είναι ό,τι πιο υπέροχο υπάρχει. Και μετά έχει το Μεσκάλο, ο οποίος έχει και μια τάση να κάνει κάτι ρόλο που τον εβάζουν εκεί πέρα. Πώς θα το πω ευγενικώς. Να τρέχει ξεπράκωτος. Πέρα δόθε. Που είναι αν ο Άντρου Σκοτ είναι ο old school προηγούμενη γενιά σεξι, ο Μεσκάλ είναι νέα γενιά σεξι. Καλά, εντάξει, δεν είναι ότι έχουν πάρει για τα χρόνια τον Άντρου Σκοτ. Μην τα τρελαθούμε. Πώς χρόνο είναι ο Άντρου Σκοτ? Πώς τον κάνεις? Πώς τον κάνεις? Γιατί το κοίταγα πρόσφατα. Γιατί έκανα ένα φανταστικό casting στο μυαλό μου για μια εργασία που είχα στο θεατρική ομάδα. Πώς τον κάνεις? 35. Το Άντρου Σκοτ. Ο Άντρου Σκοτ είναι 48 χρονών. κοντά στα 50, ναι. Πόσο? Ναι. Πού ήταν όλη μου τη ζωή αυτός ο άνθρωπος? Δεν είναι πολύ μεγάλος ο Άντρου Σκοτ. Δεν το φαίνεται πάρα πολύ μικρός, όντως, αλλά είναι, ναι. Λοιπόν, αυτή η ταινία λοιπόν πραγματικά πάρτε 3 πακέτα χαρτομάτιλα μαζί να έχετε. Εντάξει, δεν παιδιά, μπορούμε να είναι πούμε πολλά πράγματα για την υπόθεση. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ό,τι και να πούμε είναι spoiler. Έχει ένα φανταστικό στοιχείο η ταινία μέσα. Ξεκινάει από είναι, ας πούμε, η προσπάθεια του πρωταγωνιστή που είναι ο Άντρου Σκοτ να έρθει σε ειρήνη με τα θέματα που έχει με τους γονείς του. Και θα μείνω εδώ. Ενώ συνάπτει μια νέα σχέση στη ζωή του με το χαρακτήρα που παίζει ο Πασκάλ. Μεσκάλ. Πασκάλ είπες, ναι. Ναι, ο Πασκάλ είναι άλλος hot.
Ο Μασκάλ. Μεγάλος μαθηματικός. Γενικά είναι μια ταινία η οποία, εντάξει, σαν κλασικό δράμα, έχει πολύ να κάνει με το να λύσει ο άλλος τα θέματα του. Είναι και με θέματα απομόνωσης. Αυτός τώρα υποτίθεται, ο χαρακτήρας του Άντρου Σκοτ, και οι δύο βασικά, και οι δύο, υποτίθεται ότι μένουν στο Λονδίνο, αλλά μένουν και καλά σε ουρανοξύστη που είναι πολύ ψηλά πάνω από το Λονδίνο, και παρόλο που είναι μέσα στην πόλη, δεν ακούνε τίποτα. Εν τω μεταξύ τα παράθυρά τους δεν ανοίγουν γιατί είναι ουρανοξύστης, και δεν υπάρχει και θόρυβος από την πόλη γιατί είναι πολύ ψηλά, και όλο αυτό σου δημιουργεί μια πολύ περίεργη αίσθηση. Πραγματικά. Το να είσαι τώρα να βλέπεις όλη την πόλη, αλλά να είναι λες και σε έχουν βάλει στο mute. Ναι. Δηλαδή αυτό το καταλαβαίνεις από την πρώτη στιγμή. Είναι πολύ έτσι, μαγικό, έτσι, ονειρικό όλη η φάση, όλη η ταινία. Επίσης να πούμε ότι παίζουν δύο επίσης full αγαπητοί ηθοποιοί Άγγλοι, που εγώ τους έχω μεγάλη δυναμή και τους δύο. Ο ένας είναι ο Τζέιμι Μπέλ, που τον ξέρετε πιθανόν από όταν ήταν μικρός και έπαιζε στο... Έλα παιδιά, με τον μπαλέτο. Με το παιδάκι. Πάει ένα μπαλέτο. Billy Elliot. Στον Billy Elliot. Επιτέλους παίζει και δεν παίζει εδώ τον Γκρίπουλα, γιατί συνήθως έχει λίγο τα εδώ, έχει μεγαλώσει, παίζει λίγο τον Γκρίπουλα, ναι. Ο οποίος είναι υπέροχος και παίζει υπέροχα. Και η Claire Foy, που την ξέρετε από χέρια πράγματα. Το Crown, το τελευταίο Girl with the Dragon Tattoo, το δεύτερο της τετραλογίας, που βγήκε μετά, το Millennial. Millennium. Ναι. Η Claire Foy, η οποία παίζει επίσης υπέροχα στην ταινία. Πολύ μικρό cast, δηλαδή αυτοί βασικά είναι. Ναι. Όλοι ναι. που παίζουν, αλλά είναι έτσι πολύ αυτό που ήταν πολύ ονειρεμένο, πολύ ονειρικό, πολύ κλειστοφοβικό. Όχι κλειστοφοβικό, υπνοτιστικό θα έλεγα. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, έχει κάτι πλάνα που εγώ συνήθως ξέρω και λόγω ΔΕΠΗ θα βαριόμουν κυρίως, αλλά είχα υπνοτιστεί, δηλαδή έβλεπα που έδειχνε εγώ απλά το τρένο. Ξέρεις τι μου θύμισε? Και ήμουν σε φάση. Μου θύμισε λίγο Hair. Ναι, έχεις δίκιο. Θυμίζει λίγο Hair στη σκηνοθεσία στήλη. Εντάξει, τώρα όλοι οι queer φίλοι που έχω βγαίναν ψέσους και μου λέγανε κλαίγαμε με μαύρα δάκρυα και την αυτά και... Το βίωμα, το queer βίωμα, δεν υπάρχει ταινία που το τυπώνει καλύτερα. Είχαν τρελαθεί όλοι, μιλάμε. Αλλά εντάξει, προτιμάστε λίγο πιο λογικά. Ναι. Και η άλλη επίσης πολύ ωραία ταινία που είναι επίσης έτσι romantic fantasy, επίσης στο Disney Plus. Που δεν την ήξερα, την είδα από το επεισόδιο, ήταν πάρα πολύ ωραία επίσης. Επίσης έτσι ονειρική, μελαγχολική. Greatest Hits. Οι μεγαλύτερες επιτυχίες. Οι μεγαλύτερες επιτυχίες μας. Οι μεγαλύτερες επιτυχίες. Μισό λεπτό, το έχω ανοιχτό εδώ. Στην αρχή είχα μπερδευτεί με το. Οι μεγάλες επιτυχίες λέγεται. Οι μεγάλες επιτυχίες. Greatest Hits λέγεται στα αγγλικά. Ναι. Του 24 και αυτή, τώρα φετινή και αυτή, όπως και το All of Us Strangers. Το οποίο πάλι έχει ένα ιδιαίτερο concept. Για να μην κάνουμε πολλά spoiler γιατί έχουν ζουμί, η πρωταγωνίστρια έχει έναν τρόπο να... Κοίτα, το δείχνει αυτό από την αρχή. Ναι, να πηγαίνει πίσω στον χρόνο. Ναι, θα πω το γιατί. Στο δείχνει μόνο, από την αρχή δεν χρειάζεται. Είναι μια τύπη που έχει χάσει το αγόρι της αυτοκινηστικό. Το λέει και στην περιγραφή, δεν είναι το spoiler. Είναι μια τύπη που πενθεί γιατί έχει χάσει το τέρι της, το έτερονίμηση, τον άντρα της ζωής της, σε αυτοκινηστικό που ήταν μαζί στο ατύχημα. Και έχει κάπως την ικανότητα να γυρίζει πίσω στο χρόνο και να ξαναβρίσκεται σε στιγμές που περάσανε μαζί. Όταν ακούει το συγκεκριμένο κομμάτι που έπαιζε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, αν όταν ακούει το τραγούδι που έπαιζε εκείνη τη στιγμή, μπορεί να πάει σε εκείνη τη στιγμή. Σε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή του τραγουδιού. Παρεμπιπτόντως, μέσα και το είπες, συγγνώμη που θα τέτοιο. Και στο προηγούμενο, δεν ξέρω αν το πρόσεξες, γι' αυτό τραγουδούσα πριν. Παίζει πάρα πολύ μεγάλη σημασία ένα συγκεκριμένο τραγούδι. Ναι, το Power of Love. Ναι, το Power of Love. Το οποίο ξέρεις, διάβαζα στο άλλο. Και μάλιστα παίζει και σημασία ποιος στίχος παίζει ανά πάσα στιγμή. Έλεγε ο σκηνοθέτης, αυτό δεν το παρατήρησα που λες, πολύ ενδιαφέρον. Διάβαζα όμως ότι έλεγε ο σκηνοθέτης του All of Us Strangers
ότι ως queer παιδάκι άκουγε το Power of Love και του άρεσε πάρα πολύ. Καταλάβαινε ότι αυτό είναι ένα queer τραγούδι, αλλά πίστευε ότι το άκουγε κρυφά στο δωμάτιό του και πίστευε ότι ποτέ δεν θα μπορέσει να ακούσει μπροστά στους γονείς του ή δημοσίως. Και επειδή μεγάλωσε με πάρα πολύ shame, όταν κάποια στιγμή άκουσε αυτό το τραγούδι ανοιχτά σε ένα gay bar, όντας μεγάλος άνθρωπος που είχε αποδεχτεί μια χαρά ταυτότητά του και δεν έχει θέματα, λέει δεν πίστευε ποτέ πόσο μακριά θα πήγαινε η ανθρωπότητα κοινωνία σε σχέση με την αποδοχή των queer. Και αυτό το κομμάτι γι' αυτό σήμαινε πάντα το μυστικό, το κρύβομαι, και ξαφνικά σήμαινε κάτι άλλο, και αυτή την ταινία την έκανε για αυτό το λόγο. Με βάση αυτό το κομμάτι που ήταν η έμπνευση για την ταινία, ότι ρε παιδί μου, και όντως η ταινία μιλάει πάρα πολύ γι' αυτό. Για το queer βίωμα, για το πώς τα πράγματα ήταν διαφορετικά τελείως κάποτε, γιατί το λέει πολλές φορές στην ταινία αυτό το πράγμα. Το πώς ήταν τελείως διαφορετικά. Ταξιδεύοντας και αυτό σε μια άλλη εποχή, αναγκάζεται να έρθει αντιμέτωπος με μια άλλη νοοτροπία σχετικά με όλο αυτό το θέμα. Και αυτό ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ήταν πάρα πολύ ωραία προσέγγιση. Ναι, το τραγούδι παίζει τεράστια σημασία. Και εδώ τα τραγούδια παίζουν σημασία όλα. Πολύ, πολύ ωραία μουσικές. Εξού και ο τίτλος. Στις μεγάλες επιτυχίες. Εγώ ζήλεψα πάρα πολύ την ικανότητά της. Και ποιος δεν θα ήθελε. Άμα είχα μια σούπερ δύναμη, είναι λίγο πάρα πολύ να αντίστροφη αιώνια για κάθε ενός καθαρού μυαλού. Βέβαια, για αυτή είναι πολύ βασανιστική αυτή η δύναμη, έτσι. Ναι. Γιατί σου δείχνει ότι σε πολλές σκηνές κυκλοφορεί στον δρόμο καταρχάς με ακουστικά, με muting, πώς το λένε, audio cancellation ακουστικά. Γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί να πέσει σε κρίση, ξέρω εγώ, ας πούμε, και να λιποθυμήσει, γιατί καταλάβει μπορεί να ακούσει τραγούδι στον δρόμο και να μεταφερθεί εκεί. Ναι. Παρ' όλα αυτά τη ζήλεψε την δύναμη, θα ήθελα να μπορούσα να το κάνω αυτό. Η αλήθεια είναι ότι είναι μαρτύριο. Θα έπρεπε να προσέχει πολύ τι ακούει. Δηλαδή, σου έλεγε ότι άκουγε συγκεκριμένες ώρες καινούργια πράγματα που δεν ξανακούσει και τέτοια πράγματα. Για να μπορεί να μην ταξιδεύει. Ενδιαφέρον. Ναι. Παίζει Lucy Boynton που την αγαπάμε. Την έχουμε αγαπήσει και από την Bohemian Rhapsody και από άλλα πολλά που έχει παίξει. Ένα μόνο παράπονο έχω με αυτή την κοπέλα. Σε αυτή την ταινία τη συγκεκριμένη, όχι γενικά. Γενικά παίζει πολύ ωραία. Ήταν πολύ βαμμένη συνέχεια. Δεν πρόσεξα κάτι τέτοιο. Είναι αυτό που, ρε παιδί μου, αυτό που λένε ότι οι σκηνοθέτες και οι δημιουργοί που θέλουν να δείξουν μια γυναίκα σε rock bottom. Που είναι χάλια, πίνει, είναι χάλια, στραχωρημένη, έχει χάσει το. Πενθεί τώρα και είναι πανέμορφη με το μαλλί διερρυπνιμένο στο μέλιτο. Η λεφαρίδα είναι κάγκελο, το μακιγιάζ είναι τέλειο, παιδεμίδα, και είναι πολύ θλιμμένη. Ρε παιδιά, εντάξει, τι κοπέλα γι' αυτό. Ξεβάφτε τη λίγο. Πολύ όμορφη, ξεβάφτε τη λίγο. Πάρτε λίγο. Μου τζουρώστε τη λίγο. Κάνα το ματάκι. Τι πράγμα ήταν αυτό. Ήταν πανέμορφη, ήταν πολύ πανέμορφη. Βέβαια, αν θυμάσαι, μέσα στην ταινία έχει πολλούς queer φίλους οι οποίοι είναι απόλυτα στην πένα. Στην πένα. Γενικά όλη η ταινία. Οπότε παίζει να τις έχουν κάνει, ξέρω εγώ. Πώς το λένε, κάποιο είδος τατού μάσκαρα και να είναι μόνιμα οι βλεφαρίδες. Ναι. Αλλά εντάξει, το δικαιολογώ, ήταν λίγο νερική η ταινία γενικά και πήγαινε και πίσω. Ήταν και λίγο έχει να κάνει με τις διαφορετικές εποχές, με διαφορετικές γραετίες. Ο γκόμενος που πάει και τέτοιο είναι ο David Corenswet. Άλλος αυτός στην πένα. Αυτός λοιπόν, παιδιά, ο Corenswet είναι που θα παίξει το νέο Superman. Αυτός είναι που θα παίξει το νέο Superman. Ναι. Και άμα το δείτε θα καταλάβετε ότι είναι πιο όμορφος και από τον Cavill. Είναι πολύ ωραίος. Είναι πάρα πολύ όμορφο το παιδί. Ψηλό παλικάρι, ταιριάζει πάρα πολύ για Superman. Έχει και κάτι λακάκια κάποιες φορές που. Ναι. Εδώ εγώ ήμουν σε φάση πω αγόρι μου, μπράβο σου. Φτού σου. Αυτός λοιπόν θα παίξει. Αυτός ήταν ο νέος Superman, David Corenswet. Που το λέω γιατί συνήθως τον κοροϊδεύουν ότι καλά, ότι μοιάζει πολύ με τον Cavill κτλ. Δεν το λέγω ότι μοιάζει με τον Cavill. Μοιάζει με τον Superman. Μοιάζει με τον Superman, ναι. Ναι, είναι κατάλληλος για να παίξει Superman. Και είναι και πανέμορφος. Ωραίος. Εμένα μου άρεσε λίγο πιο πολύ βέβαια και ο καινούριος. Το καινούριο Αμόρε. Love Interest. Μην τα λες. Αυτά τώρα πας αλλού. Love Interest. Ήταν πολύ ωραίος. Και ο γκέι φίλος ήταν πολύ ωραίος. Γενικά όλες οι ταινίες ήταν πολύ ωραίοι. Πολύ ωραία ταινία με πολύ ενδιαφέρον. Επίσης πολύ ονειρικό. Πολύ μελαγχολικό και χαρτομάτιλα για εκεί. Πάτε χαρτομάτιλα γενικά να έχετε στο σπίτι. Κάνε αυτές τις δύο ταινίες. Ένα βιντεάκι στον Αμαζόνιο. Το χαλάς.
Και ναι. Ο οργός της εκπομπής σήμερα είναι τα χαρτικά. Τα χαρτικά. Εντάξει, και μια και είστε εκεί, προτινόμενα μπορείτε να δείτε και το Rye Lane που το έχουμε ξαναπεί εδώ στην εκπομπή και. Για κάτι πιο. Για κάτι λίγο πιο. Όχι τόσο πολύ μελαγχολικό. Ναι. Τι ωραίο, τι ωραίο. Το Rye Lane που το είχα πει ότι είναι και από τις καλύτερες αγαπημένες ταινίες πέρυσι. Μ' άρεσε πάρα πολύ το Rye Lane. Και Poor Things μπορεί να δείτε, που έχει έτσι ένα ρομαντικό fantasy. Πού είναι όλα Πάλι αυτά? drama fantasy. Πού είναι όλα αυτά? Στο Disney Plus. Α. Εκεί. Εκεί που είναι και αυτά. Το Sun Coast που θέλω να δω πάρα πολύ με τον Woody Harrelson, γιατί όπου παίζει ο Woody Harrelson πάω και το βλέπω, και τη Laura Linney. Μπορείτε να δείτε. Το Artful Dodger, το οποίο βγήκε επίσης τώρα. Βλέπω αυτά τα ρομαντικό fantasy. Artful Dodger, Ναι. Είναι και λίγο young adult νομίζω το Artful Dodger ή όχι? Είναι. Θα το δω, θα σου πω. Νομίζω πως Θα το δω είναι. και θα σου πω. Ρομαντικό fantasy. Έτσι, νέα κατηγορία είναι αυτή. Ρομαντικό Κάλτσα. fantasy. Ρομαντικό fantasy. Μπορείς να το ονομάσεις, Γιάννη, το επεισόδιο ρομαντικό fantasy. Άμα θες. Μπορεί. Okay. Ή όχι, θα το βγάλεις ρομαγία. Ρομαγία. Ρομαγικό. Λοιπόν, All of Us Strangers έρχεται. Αριστούργημα, να πούμε τώρα, ταινιάρα. Πάθαν όλη πλάκα, δεν είναι τυχαίο. Να πάω να δείτε. Άντρου Σκοτ. Άντρου Σκοτ. Πολ Δεν είναι Μεσκάλ. 35 χρονών. Πολ Μεσκάλ. Εντάξει, οκ, έκανα κι εγώ ένα λάθος. Δεν πειράζει. Πολ Μεσκάλ. Και έχουν hot τις σκηνές, αλλά είναι ρομαντικές όμως. Έχει αυτό τη ρομαντικοθλίψη. Ναι. Έχει αυτή τη ρομαγία. Είναι αυτό που Σταμάτα, σε λέει. παρακαλώ, με τη ρομαγία. Ο Γιάννης πεντζάρει με τη ρομαγία. Μπορούμε να βγάλουμε meme που λέει βλέπω το άγνωστο μεταξύ μας για την πλοκή. Η πλοκή. Ναι, η πλοκή. Παναγιά μου, σκοτωθούμε. Παναγιά μου, θα σκοτωθούμε. Παναγιά μου, σκοτωθούμε. Δηλαδή, τώρα εντάξει. Παναγιά μου. Παναγιά μου. Όπως λέει και η αγαπημένη. Παναγιά μου. Λοιπόν, να πάτε να το δείτε. Έχετε στο Disney Plus. Εμείς θα τα πούμε σε λίγες μέρες με κι άλλες ρομαγίες. Να πάτε στο social media να μας απαντήσετε like, subscribe, follow, Spotify, Pop Culture είναι το Facebook group. Στο Instagram έχουμε. Στο Facebook έχουμε. Στο YouTube κανάλι έχουμε. Στο Spotify έχουμε. Μπορείτε να μας δείτε τώρα να δείτε τι ωραία που έχω πιάσει τα μαλλιά μου κοτσεδάκια και φοράω και τα αρπιτζόζαρα σκουλαρικάκια σήμερα. Τι ωραία ζαράκια. Τι ωραία σκουλαρικάκια. Ναι, απλά δεν μπορεί να τα ρολάρει. Θα είναι σκουλαρίκια. Σε κάθε εκπομπή, σε κάθε επεισόδιο φοράω άλλο. Σε κάθε ηχογράφηση. Μπορεί, άμα κάνει λίγο έτσι, ένα έτσι, ρολάρει στο νόμο. Ναι. Ρολάρι η αλήθεια είναι. Μπορεί να είναι λίγο άδικο βέβαια, γιατί το έχει το 19 πάνω και δίπλα το 1. Α, μάλιστα. Το δείχνει την κάμερα. Λοιπόν, σε λίγες μέρες πάλι κοντά σας. Σε πόσες μέρες θα δείξει το ζάρι. Για ρίξε. Ρίξε. Τι έφερε κρίκο. Τι έφερε μέχρι τότε. Γεια Γεια σας.